από κοντά μας ήρθε ο χάρος να σε πάρει. Εσύ που σαν αδέρφη μας δεν χαλάγες το κέφι μας, κάνε μου τώρα και μια τελευταία χάρη. Ένα γράμμα να μου στείλεις απ' τον Άδη, αν το φως είναι πιο καλό απ' το σκοτάδι. Φως υπάρχει εδώ πάνω, Μπαρβαγιάννη μου που λες, μα το φως τι να το κάνω, που είναι μαύρες οι καρδιές. Γεια σου Άντι. Μπαρβαγιάννη φίλε μου, ένα μάντα του στείλε μου και το μπουζούκι σου και εκείνο περιμένει. Εδώ τα ίδια πράγματα δώσαν απονή κλάματα στο κάτω κόσμο, τέλος πάντων τι συμβαίνει. Unforgettable, that's what you are. Unforgettable, through near or far.